Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Στην εκπομπή Πάνω απ' όλα υγεία σας, σήμερα θα μιλήσουμε για τα δόντια μας και συγκεκριμένα για ένα θέμα που πιστεύω πως μας έχει απασχολήσει πάρα πολύ όλους μας και είναι οι απονευρώσεις. Κοντά μας έχουμε την ειδική των απονευρώσεων. Μεγάλη μου τιμή και μεγάλη μου χαρά είναι που ήρθε στην εκπομπή Πάνω απ' όλα υγεία σας εδώ στο στούντιο της Βεργίων Τηλεόρασης η κυρία Μαρίζα Δημητρούλη, η οποία είναι οδοντίατρος, είναι διδάκτορ της οδοντιατρικής σχολής του Πανεπιστημίου του Ανόβερου της Γερμανίας. Και είναι μαζί μας για να μιλήσουμε. Είναι εξειδικευμένη φυσικά στις απονευρώσεις, όπως σας είπα, και είναι μαζί μας εδώ σήμερα να μιλήσουμε, να τις θέσουμε όλα αυτά τα ερωτήματα που όλοι ίσως έχουμε κάποιες απορίες, γιατί ίσως και πονάμε πολλές φορές για τις απονευρώσεις. Καλώς ήρθατε λοιπόν, κυρία Δημητρούλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα κυρία Σφερτηριάδου, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Μεγάλη μου χαρά που είμαι σήμερα εδώ κοντά σας. Λοιπόν, θα μας πείτε για τις απονευρώσεις. Ξέρουμε ότι είστε εξειδικευμένοι, είστε πάρα πολύ γνωστοί για τα πολύ καλά αποτελέσματα των απονευρώσεων των δοντιών μας. Άρα λοιπόν θα ήθελα, κυρία Δημητρούλη, πρώτα απ' όλα να εξηγήσουμε λίγο στους τηλεθεατές, θα δούμε και μια εικόνα, τι σημαίνει απονεύρωση, τι εννοούμε με την απονεύρωση ουσιαστικά. Απονεύρωση είναι η θεραπεία την οποία κάνει ο οδοντίατρος προκειμένου να σώσει ένα δόντι που έχει κατεστραμμένο ή νεκρό πορφό. Απονεύρωση, το λέει και η λέξη, είναι η αφαίρωση του νεύρου του δοντιού. Κατά την απονεύρωση, ο οδοντίατρος αφαιρεί νεκρά κύτταρα, μικρόβια, βακτήρια, τεριοτονισμένη οδοντίνη, φυσικά αγκία και νεύρα του δοντιού. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν πρόβλημα έχει το δόντι στην προκειμένη περίπτωση στην απονεύρωση. Έχει μεγάλο πρόβλημα και ουσιαστικά πρέπει. Δεν ξέρω αν έχουμε εικόνα για το. Αυτό τι δηλώνει τώρα. Πάμε μετά στο πότε χρειάζεται ένα δόντι να απονευρωθεί. Πάμε λοιπόν σε αυτή την εικόνα και πάνω σε αυτό, κυρία Δημητρούλη, θα μας εξηγήσετε και θα συζητήσουμε ουσιαστικά πότε ένα δόντι, είπαμε τι σημαίνει απονεύρωση, χρειάζεται απονεύρωση. Για πείτε μας λοιπόν. Όταν παρατηρείται φλεγμονή ή νέκρωση του νεύρου του δοντιού, τότε ο οδοντίατρος θα πρέπει να προβεί στην ενδοδοντική θεραπεία, στην απονεύρωση δοντιού. Οι βασικές αιτίες είναι οι δύο. Είναι η βαθιά τεριδόνα και το κάταγμα δοντιού. Στη βαθιά τεριδόνα τι συμβαίνει? Η τεριδόνα έχει καταστρέψει τους οδοντικούς ιστούς, έχει διαπεράσει την οδοντίνη και έχει φτάσει στο ύψος του νεύρου του δοντιού με αποτέλεσμα να τον μολύνει. Τότε ο ασθενής εκδηλώνει τον πόνο και τότε θα πρέπει να πραγματοποιηθεί η απονεύρωση. Μάλιστα. Μία άλλη αιτία είναι το κάταγμα του δοντιού. Εδώ τώρα τι βλέπουμε, κυρία Εδώ βλέπουμε μία βαθιά τεριδόνα, η οποία όταν αφαιρεθεί από τον οδοντίατρο, ο οδοντίατρος θα δει το νεύρο του δοντιού, θα αποκαλύψει το νεύρο του δοντιού. Μάλιστα. Είναι τόσο μεγάλη η έκταση της τεριδόνας που έχει φτάσει στο ύψος του νεύρου του δοντιού. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, άλλα αίτια εκτός από αυτό που είπαμε σε σχέση με το πώς, για ποιο λόγο κάποιο δόντι μας χρειάζεται απονεύρωση, έχουμε να συμπληρώσουμε κάτι άλλο σε σχέση με αυτά. Είναι το κάταγμα του δοντιού. Αυτό συμβαίνει κυρίως στα πρόσθετα δόντια. Όταν ένα δόντι μας σπάσει και αποκαλυφθεί το νεύρο του δοντιού, εκτίθεται μέσα στη στοματική κοιλότητα. Η έκθεση αυτή του πορφού μέσα στη στοματική κοιλότητα δυστυχώς τον μολύνει. Τον μολύνει από το σάλιο και από τα μικρόβια που έχει το σάλιο μας, έτσι κι αλλιώς. Με αποτέλεσμα και πάλι να έχουμε τη φλεγμονή του πορφού. Μάλιστα. Άρα λοιπόν αυτές είναι οι κύριες αιτίες που χρειαζόμαστε απονεύρωση. Οι κύριες αιτίες είναι αυτές. Υπάρχουν όμως και άλλες δύο που θα ήθελα να προσθέσω. Να τα αναφέρετε, βέβαια. Είναι οι περιοδοντικοί ασθενείς, οι οποίοι εμφανίζουν τα ακροριζικά αποστήματα. Τι συμβαίνει σε αυτή την περίπτωση? Τι είναι περιοδοντίτιδα πρώτα απ' όλα? Ναι, πολύ ωραία. Περιοδοντίτιδα είναι η νόσος που εμφανίζουν μερικοί ασθενείς που αφορά το οστό και τα ούλα που περιβάλλουν το δόντι μας. Οι ασθενείς αυτοί πολλές φορές εμφανίζουν τους λεγόμενους περιοδοντικούς θυλάκους. Οι περιοδοντικοί αυτοί θύλακοι έχουν κάποια μικρόβια. Τι μπορεί να συμβεί λοιπόν? Τα μικρόβια από το θύλακο μπορούν να περάσουν από το άκρο της ρίζας του δοντιού μέσα στο δόντι, να εισχωρήσουν στο εσωτερικό του και να μολύνουν στην ουσία το δόντι ανάποδα κάτω από το οστό περνώντας. Δύσκολο. Είναι δύσκολο, αλλά αντιμετωπίσιμο. Και μία άλλη περίπτωση, η οποία είναι η πιο συνηθισμένη, είναι παλιά σφραγίσματα, τα οποία είναι ατελή. Τι σημαίνει ατελή παλιά σφραγίσματα? Είναι σφραγίσματα τα οποία δεν κλείνουν πλέον ερμητικά
ένα δόντι, δημιουργούνται με αυτόν τον τρόπο σχισμές και δίωδοι, μέσα από τα οποία τα μικρόβια μπορούν να εισχωρήσουν στο εσωτερικό του δοντιού και να το προσβάλλουμε. Μάλιστα. Αυτές είναι οι βασικές αιτίες, κυρία Σωτηριάδου. Οι βασικές. Ναι. Ναι, άρα λοιπόν τα κατάγματα είναι τα παλιά σφραγίσματα που όλοι λίγο πολύ έχουμε και κάποια στιγμή αισθανόμαστε ένα πόνο πολύ δυνατό να μας χτυπάει έτσι στην περιοχή των δοντιών και με άλλα φυσικά πιο δυνατά συμπτώματα και οδηγούμαστε σε εσάς για να μας σώσετε ουσιαστικά, γιατί είναι δύσκολα τα πράγματα. Δύσκολα δεν είναι, εύκολα είναι. Απλά εμείς αισθανόμαστε πολύ. Εμείς αισθανόμαστε δύσκολα όμως, να ξέρετε σίγουρα. Θα τα λύσουμε όλα σήμερα, όλες τις απορίες. Τώρα, κυρία Δημητρούλη, θέλω να ρωτήσω τώρα, αφού ολοκληρώσαμε ποια είναι τα αίτια, να πούμε λίγο και για τα στάδια της απονεύρωσης. Τι εννοούμε, στάδια και ποια είναι αυτά, τι χρειάζεται να κάνουμε δηλαδή ουσιαστικά. Πρώτα απ' όλα, ο οδοντίατρος έχει αυτό το μαγικό φίλτρο που λέγεται τοπική αναισθησία. Ναι. Θα χορηγήσει την απαιτούμενη ποσότητα τοπικής αναισθησίας. Ναι. Στη συνέχεια, εμείς οι οδοντολόγοι και πολλοί οδοντίατροι βέβαια, τοποθετούν τον ελαστικό απομονωτήρα. Τι είναι ο ελαστικός απομονωτήρας? Είναι ένα λάστιχο που απομονώνει το δόντι από το υπόλοιπο στόμα. Για ποιο λόγο? Για να μην εισέρχονται κατά τη διάρκεια της απονεύρωσης τα μικρόβια που υπάρχουν μέσα στο σάλιο μας. Γενικότερα στην απονεύρωση, το σάλιο είναι εχθρός μας. Δεν το θέλουμε κατά τη διάρκεια της απονεύρωσης. Το δόντι πρέπει να είναι απομονωμένο. Στη συνέχεια ακολουθεί η διάνοιξη του δοντιού, έτσι, και η έβριση των ριζικών σωλήνων. Αφού λοιπόν ο οδοντίατρος βρει τους ριζικούς σωλήνες του δοντιού, στη συνέχεια προχωράει στη χημικομηχανική επεξεργασία του δοντιού. Τι σημαίνει αυτή η επεξεργασία? Έχουμε τη μηχανική επεξεργασία πρώτα απ' όλα. Είναι η επεξεργασία του δοντιού, ο καθαρισμός δηλαδή του δοντιού από μικρόβια, όπως είπαμε πριν, νεκρά κύτταρα, έτσι, τεριδονισμένη οδοντίνη, με μηχανοκίνητα εργαλεία. Στη σύγχρονη οδοντιατρική πλέον χρησιμοποιούμε τα μηχανοκίνητα εργαλεία. Παλιά χρησιμοποιούσαμε τα εργαλεία που είχαμε με το χέρι, έτσι, εργαλεία χειρός που λεγόταν. Πλέον όμως υπάρχουν και τα μηχανοκίνητα εργαλεία, τα οποία και τα προτιμούμε για τους εξής λόγους. Πρώτον, έχουμε πιο σύντομο αποτέλεσμα με τα εργαλεία αυτά. Και δεύτερο, καλύτερο αποτέλεσμα. Καθαρίζουν πιο αποτελεσματικά το εσωτερικό των ριζικών σωλήνων. Επίσης, ο οδοντίατρος χρησιμοποιεί και τη χημική επεξεργασία. Τι είναι αυτά? Είναι τα υγρά διακλεισμών. Είναι διάφορα απολυμαντικά υγρά, τα οποία καθαρίζουν το δόντι από όλα αυτά που αναφέραμε και προηγουμένως, για να μην σας κουράζω. Μάλιστα. Στη συνέχεια, το δόντι στεγνώνεται με κάποιον τρόπο και ακολουθεί η τοποθέτηση του ειδικού φαρμάκου. Κλείνει ο οδοντίατρος προσωρινά το δόντι και καθορίζουμε το επόμενο ραντεβού. Ναι. Μετά... Ναι, χρειάζονται πολλά ραντεβού προκειμένου. Θα μου πείτε, ανάλογα στο πρόβλημα του δοντιού και την δυσκολία, ας πούμε, το μεγαλύτερο ή μικρότερο πρόβλημα που έχει κάποιο δόντι μας. Τα στάδια είναι τα ίδια, ό,τι και να έχει το δόντι, όποιο πρόβλημα και να έχει το δόντι, είτε είναι κάταγμα, τέλος πάντων, επειδή είπαμε ότι οι αιτίες είναι πολλές, είτε είναι ένα παλιό σφράγισμα. Πολύ ωραία ερώτησή σας και ευχαριστώ πολύ. Ναι. Συνήθως οι απονευρώσεις τελειώνουν σε 2 ραντεβού. Ναι. Με τα μέσα που έχουμε, με τα φάρμακα και με όλες τις σύγχρονες μεθόδους, μία απονεύρωση τελειώνει στο επόμενο ραντεβού. Εφόσον βέβαια ο ασθενής είναι ασυμπτωματικός. Εφόσον ο ασθενής έρθει στο δεύτερο ραντεβού και δεν πονά. Αν τώρα έρθει στο δεύτερο ραντεβού και πει «Γιατρέ, συνεχίζει ο πόνος μου», φυσικά δεν θα κλείσουμε το δόντι, θα επαναπρογραμματίσουμε ακόμα ένα ραντεβού. Ναι. Ας πούμε τώρα, με συγχωρείτε, ότι στο δεύτερο ραντεβού ολοκληρώνεται η απονεύρωση. Ναι. Ο οδοντίατρος θα καθαρίσει εκ νέου το δόντι και θα χρησιμοποιήσει τη γουταπέρκα, ένα ειδικό υλικό από καουτσούκ, με ένα ειδικό φύραμα, και θα κλείσει τους ριζικούς σωλήνες του δοντιού. Ναι. Θα τους κλείσει όμως ερμητικά, κυρία Σωτηριάδου. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που αναφέρουμε. Θα πρέπει η έμφραξη των ριζικών σωλήνων να εκτείνεται σε όλο το μήκος τους και σε όλο το πλάτος τους. Δηλαδή η έμφραξη να είναι συμπαγής. Από πάνω ως κάτω, από δεξιά ως αριστερά. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο για την επιτυχία μιας απονεύρωσης. Αν τώρα ο ασθενής πονά, τι θα κάνει ο οδοντίατρος? Θα επαναλάβει τη χημικομηχανική επεξεργασία του δοντιού, θα επανατοποθετήσει φάρμακο και θα τον δει στο επόμενο ραντεβού. Ωραία. Στο επόμενο ραντεβού συνήθως, κυρία Σωτηριάδου, έχει τελειώσει ο πόνος, τον έχουμε αποχαιρετήσει, έτσι. Και... Μακάρι, γιατί αυτός ο πόνος πριν έρθουμε σε εσάς είναι πάρα πολύ δυνατός. Τον έχω νιώσει κι εγώ. Ναι, και εντάξει, είναι φρικτός. Οι περισσότεροι ασθενείς δυστυχώς φοβούνται, αλλά θα πρέπει να μην φοβούνται, γιατί πλέον ο οδοντίατρος
έχει όλα τα κατάλληλα μέσα για την ανώδυνη ενδοδοντική θεραπεία του δοντιού. Κυρία Δημητρούλη, τι ωραία που μας τα λέτε έτσι, μακάρι να είναι και όταν έρθουμε. Έτσι είναι. Σε εσάς θα μας κάνετε την απονέβρωση. Κυρία Δημητρούλη, υπάρχουν κάποια συμπτώματα, ας πούμε, των δοντιών από τη στιγμή πριν έρθουμε στην απονέβρωση για απονέβρωση που μπορούμε εμείς ίσως να τα κατανοήσουμε και να τρέξουμε πιο γρήγορα, τέλος πάντων, και να μην το αφήσουμε το δόντι μας ουσιαστικά. Βεβαίως. Ναι. Τα συμπτώματα, ας πούμε ότι έχουν κάποιες κατηγορίες. Ναι. Ξεκινάει με μία ευαισθησία, ο πόνος. Ναι. Εφόσον βέβαια η τεριδόνα εκτείνεται ως το νεύρο του δοντιού. Ναι. Έτσι. Δεν είναι ένα απλό σφράγισμα, μία απλή τεριδόνα. Εφόσον όμως ο ασθενής δεν είναι επιμελής και αμελήσει να πάει στον οδοντίατρο λόγω φόβου τις περισσότερες φορές και πει εντάξει θα περάσει, ας το νομίζω αφήσουμε. οι περισσότεροι το λέμε αυτό. Ας το αφήσουμε για αργότερα, μπορεί να περάσει, μπορεί ξέρω εγώ, να είναι κάτι το οποίο δεν θα με ενοχλήσει. Ας πάρω, λέμε τις περισσότερες φορές, ένα παυσίπονο. Αντιφλεγμονώδες. Ναι, κουκουλώνουμε το πρόβλημα στην προκειμένη περίπτωση, σίγουρα αντιφλεγμονώδες, περνάει για 2-3 μέρες και μετά το Σαββατοκύριακο μας πιάνει ο πόνος. Ξαναπαίρνουμε ένα παυσίπονο και ούτω καθεξής. Και έρχεται εκείνη η στιγμή, κυρία Σωτηριάδου, που ο πόνος γίνεται πιο έντονος. Ναι. Και πότε γίνεται πιο έντονος? Μετά από τη λήψη ενός ερεθίσματος. Ποιο είναι αυτό? Όταν μασίσουμε κάτι, όταν πιούμε ένα κρύο ή ζεστό ορόφημα, τότε έχουμε έναν πόνο, ο οποίος δυστυχώς δεν είναι απλός πόνος, είναι πόνος ο οποίος συνεχίζει μετά από την πάυση του ερεθίσματος. Δηλαδή, σταματάτε εσείς να μασάτε, ο πόνος συνεχίζει. Έχω πιει όλο το κρύο μου ποτό, συνεχίζει ο πόνος. Μάλιστα. Αυτό γιατί έχει μολυνθεί ο πορφός, έχει προσβληθεί το νεύρο του δοντιού. Όσο περισσότερο διαρκεί ο πόνος μετά από την πάυση του ερεθίσματος, τόσο μεγαλύτερη είναι η πιθανότητα το δόντι μας να χρειάζεται απονέβρωση. Το θέμα είναι να βρούμε και γρήγορα ραντεβού. Δεν είναι μόνο να μας πονάει το δόντι, έρχομαι τώρα στο δόντι. Στους πονεμένους ασθενείς. Πιστεύω ότι κάνετε κάποιες βέβαια, έτσι. Τις εξαιρέσεις, ναι. Βέβαια. Ωραία. Και ερχόμαστε τώρα στο ακόμα πιο προχωρημένο στάδιο, που ο πόνος εμφανίζεται αυθόρμητα και ξαφνικά. Δηλαδή, πονάμε χωρίς να έχουμε κάποιο ερέθισμα. Ναι. Και ο πόνος κορυφώνεται πότε? Τη διάρκεια της νύχτας. Τι λένε οι ασθενείς? Ναι. Γιατρέ, δεν μπόρεσα να κοιμηθώ όλο το βράδυ, ο πόνος δεν με άφησε να κοιμηθώ. Τότε δυστυχώς το δόντι χρειάζεται απονέβρωση. Το δυστυχώς γιατί είναι μια διαδικασία όχι τόσο εύκολη στο μυαλό του ασθενή βέβαια, ναι, όσο ένα σφράγισμα. Γιατί στην ουσία, όπως τα περιγράψαμε, δεν είναι κάτι τόσο τραγικό. Ναι. Μέσα σε 2 ραντεβού έχει τελειώσει όλη η διαδικασία και ο ασθενής δεν θα πρέπει πλέον να φοβάται. Ναι, παρόλα αυτά φοβόμαστε. Έχετε δίκιο σε αυτό και πραγματικά σπάμε ουσιαστικά και διαλύουμε τους μύθους που υπάρχουν σήμερα σε σχέση με την απονέβρωση. Γιατί πιστεύω ότι πλέον με όλη την τεχνολογία την οποία διαθέτεται όλοι οι οδοντίατροι, αλλά και με την εμπειρία που έχει ο εκάστοτε γιατρός, πιστεύω ότι η απονέβρωση είναι παιχνίδι στα χέρια του εκάστοτε φυσικά γιατρού. Έτσι δεν είναι? Ναι. Έχω κι άλλα να σας πω. Πείτε μας. Μπορεί να υπάρχει το συρίγγιο, είναι ένα μικρό σπυράκι, ναι, ή ένα απόστημα, ναι, ή να έχουμε ακροϊπίου. Σε ακόμα χειρότερες περιπτώσεις έχουμε το είδημα του προσώπου. Ναι. Και έρχεται εκείνη η στιγμή όπου λέει ο ασθενής, σταμάτησα να πονάω. Ναι. Θεραπεύτηκα. Είδες, το δόντι πέρασε από μόνο του. Πέρασε, αυτό ήτανε. Ναι. Λάθος. Λιτώνω τον οδοντίατρο, δεν θα πάω. Λάθος. Ναι. Ο πορφός έχει νεκρωθεί και γι' αυτό ο ασθενής δεν αισθάνεται τίποτα. Και τότε η κατάσταση είναι λίγο χειρότερη, γιατί μπορεί να εμφανιστεί το απόστημα μέσα στο στόμα μας. Ναι. Γι' αυτό όταν έχουμε πόνο, κυρία Σωτηριάδου, ναι, καλό είναι άμεσα να επισκεπτόμαστε τον οδοντίατρο, ναι, γιατί ένας ελαφρύς πόνος σημαίνει και μια ελαφριά θεραπεία. Δηλαδή, σωστό είναι αυτό που λέτε και το πιστεύω, ναι. Μία μικρή τρύπα θεραπεύεται με ένα απλό σφράγισμα. Έναν πόνο τον οποίο τον είχα, τον άφησα, ξαναεμφανίστηκε, τον ξαναθυμήθηκα. Έχετε απόλυτο δίκιο, ναι. Τότε δυστυχώς έχουμε την απονέβρωση για να μας σώσει το δόντι μέσα στο στόμα μας. Πολύ ωραία. Λοιπόν, κυρία Δημητρούλη, τώρα παίζει ρόλο η ακτινογραφία στη διάγνωση της απονέβρωσης? Η ακτινογραφία είναι σημαντικό όπλο, ναι, στα χέρια του οδοντιάτρου. Ναι. Πρώτα απ' όλα είναι σημαντική για τη διάγνωση.
πρέπει ο οδοντίατρος να εκτιμήσει την έκταση της τεριδόνας. Να διαπιστώσει αν υπάρχει ακροριζική αλλίωση, δηλαδή αν υπάρχει εκείνη η μαύρη σκιά που πολλές φορές βλέπουμε στο άκρο της ρίζας του δοντιού. Επίσης, τη χρησιμοποιεί για την ανατομία του δοντιού, για να κατανοήσει τη μορφολογία της ρίζας του δοντιού. Ναι. Επίσης, τη χρησιμοποιούμε για έναν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Για να μετρήσουμε το μήκος της ρίζας του δοντιού. Να δούμε πόσο μακριά είναι η ρίζα του δοντιού. Και μόνο τότε ο οδοντίατρος μπορεί και να καθαρίσει καλά τους ριζικούς σωλήνες του δοντιού, όσο και να τους εμφράξει. Γιατί η επιτυχία μιας απονεύρωσης εξαρτάται από τη 3D έμφραξη των ριζικών σωλήνων του δοντιού, τόσο σε μήκος από πάνω ως κάτω, όσο και σε πλάτος. Και τέλος, για να ελέγξουμε το αποτέλεσμα. Να δούμε, έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα, καταφέραμε να φτάσουμε το άκρο της ρίζας του δοντιού και να εμφράξουμε τους ριζικούς σωλήνες επαρκώς, ή υπολοιπόμαστε. Γιατί δυστυχώς πολλές φορές βλέπουμε σε ασθενείς που επισκέπτονται το ιατρείο ατελείς απονευρώσεις. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, ότι γι' αυτό πολλές φορές μια απονεύρωση, για μια απονεύρωση παλιά, ξέρω εγώ, ή όχι, δεν ξέρω, εσείς θα μας πείτε, επισκεπτόμαστε ξανά το γιατρό και λένε «Α, αυτό το δόντι σου ήταν απονευρωμένο». Δεν μας το λέτε αυτό, κυρία Βεβαίως. Αυτή είναι μια πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Είναι μια αποτυχημένη ενδοδοντική θεραπεία. Η αποτυχία Πού οφείλεται ουσιαστικά, ναι. Η αποτυχία μιας απονεύρωσης οφείλεται σε αυτό ακριβώς το πράγμα. Δεν έχει απονευρωθεί σωστά το δόντι σε όλο το μήκος της ρίζας του δοντιού. Ναι, βλέπουμε πολύ συχνά απονευρώσεις να φτάνουν στο μέσο ή στο 1/3 της ρίζας του δοντιού. Βλέπουμε επίσης να μην έχουν απονευρωθεί καθόλου ρίζες των δοντιών, να μην έχουν βρεθεί από τον εκάστοτε οδοντίατρο και να μην έχει ασχοληθεί, ας πούμε, καθόλου ένας οδοντίατρος μαζί τους. Δηλαδή, πιο απλά, ένα δόντι να είχε 3 ρίζες και ο οδοντίατρος να βρει και μόνο τις 2. Οπότε τότε έχουμε μια ατελή απονεύρωση. Είτε γιατί δεν εφράχθηκαν οι ριζικοί σωλήνες από πάνω ως κάτω, που λέμε απλά, σε όλο το μήκος τους, είτε γιατί δεν βρέθηκαν όλοι οι ριζικοί σωλήνες. Και τότε φυσικό είναι ο ασθενής, όχι άμεσα. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Μπορεί αυτό να γίνει άμεσα ή μπορεί να περάσουν για κάποια χρόνια, τέλος πάντων, που να έχω εγώ μια ατελή απονεύρωση, να μην με ενοχλεί το δόντι και ξαφνικά να εμφανιστεί ένας πάρα πολύ έντονος πόνος λόγω της παλιάς ατελούς απονεύρωσης, ας πούμε. Αυτό εξαρτάται από το πόσο κακιά είναι μία απονεύρωση. Αν είναι τόσο κακιά, μπορεί ο ασθενής δυστυχώς να εμφανίσει κατευθείαν συμπτώματα μετά από την ολοκλήρωση της απονεύρωσής σου σε έναν γιατρό. Αν ήταν η απονεύρωση μέτρια, όχι άριστης ποιότητας, να το πούμε, μέτριας ποιότητας, τότε τα συμπτώματα της αποτυχημένης απονεύρωσης θα εμφανιστούν στο απότερο μέλλον. Δηλαδή, μετά από 2 μήνες, 6 μήνες, μετά από 1 χρόνο, μετά από 3 χρόνια. Κάποια στιγμή όμως, σας το λέω, θα εμφανιστούν τα συμπτώματα της αποτυχημένης απονεύρωσης. Αν είναι κακιά δηλαδή η απονεύρωση, θα φανεί κάποια στιγμή σίγουρα. Κάποια στιγμή το δόντι θα δώσει τα σημάδια του ότι κοίταξε να δεις ότι σε μένα εδώ πέρα κάτι δεν έχει γίνει καλά. Σε παρακαλώ πάρα πολύ να ασχοληθείς ξανά μαζί μου. Ας πούμε ότι μιλάει το δόντι, έτσι. Κυρία Δημητρούλη, θέλω να ρωτήσω, αν κάναμε κάποια απονεύρωση πριν από πολλά χρόνια, πριν από 10 χρόνια, ας πούμε, 15 χρόνια, με τα παλιά μέσα, με τα παλιά εργαλεία, μηχανήματα, που η τεχνολογία τότε φυσικά δεν ήταν ίδια με αυτή που είναι τώρα, και με ένα, ας πούμε, γιατρό ο οποίος δεν μας έκανε τη σωστή δουλειά, μας έκανε μια κακή απονεύρωση. Μπορεί αυτό να κρατήσει και τόσα χρόνια, δηλαδή μπορεί και μετά από 10 χρόνια να. 10 χρόνια δεν θα το έλεγα. Δεν θα το λέγατε. 10 χρόνια δεν θα το έλεγα. Μέσα σε μία πενταετία συνήθως το δόντι δίνει τα συμπτώματά του. Πολλές φορές μέσα σε 1 μήνα, κυρία Σωτηριάδου. Μέσα σε 1 μήνα. Λέω γιατί κάποιοι που έχουν παλιές απονευρώσεις, οι οποίες δεν τους ενοχλούν, ας πούμε, δεν τους ενόχλησαν και κάποια στιγμή εμφανίζεται ο πόνος και αναγκαστικά τους ενοχλούν και πρέπει να τη διορθώσετε εσείς. Διορθώνετε μία απονεύρωση παλιά? Και αυτό με ενδιαφέρει πάρα πολύ να το ρωτήσω. Αυτό γίνεται με την επανάληψη της απονεύρωσης. Ωραία. Είναι μία άλλη διαδικασία.
Ναι. Ας το πούμε ότι είναι μια διπλή απονεύρωση. Μάλιστα. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Ο οδοντίατρος, ο ενδοδοντολόγος, σε την προκειμένη περίπτωση να πούμε ότι ο ασθενής θα πρέπει να επισκεφτεί ενδοδοντολόγο. Ναι. Να είναι ο οδοντίατρος εξειδικευμένος στις απονευρώσεις, γιατί δεν είναι μια απλή διαδικασία. Ναι, σίγουρα. Προς Θεού, και ένας απλός οδοντίατρος μπορεί να το κατέχει, αλλά θα πρέπει αυτός που θα το αναλάβει να έχει ιδιαίτερες γνώσεις. Δεν είναι η επανάληψη απονεύρωσης για τον καθένα να την προσπαθήσει. Ναι, να το πούμε και αυτό, γιατί είναι σοβαρό και αυτό το θέμα. Ναι. Θα πρέπει να την κατέχει πρώτον για να μην ταλαιπωρεί τον ασθενή και δεύτερον για να έχουμε αποτελέσματα. Σίγουρα. Άρα λοιπόν αυτό είναι συχνό από ό,τι βλέπω. Γίνεται συχνά η επανάληψη της απονεύρωσης. Θα πρέπει ακόμα πιο εξειδικευμένος να είναι ο γιατρός προκειμένου να πετύχουμε καλά αποτελέσματα. Στο δικό μας ιατρείο είναι συχνή η επανάληψη μιας απονεύρωσης. Αυτό που θέλω να ρωτήσω, κυρία Δημητρούλη, είναι για το απόστημα, είπαμε, τα έχουμε συζητήσει αυτά. Γενικά, αυτό που θέλω να απαντήσετε στους τηλεθεατές, πονάει η απονεύρωση? Η απονεύρωση στη σύγχρονη εποχή δεν πονάει. Ωραία. Γιατί πρώτο και βασικό, να το ακούσουμε αυτό. Ο οδοντίατρος χορηγεί την τοπική αναισθησία. Ναι. Και χορηγώντας την τοπική αναισθησία, έρχεται η αναισθησία, όπως τα λέει και η λέξη. Δεν αισθανόμαστε πλέον. Τώρα, υπάρχει μία περίπτωση. Όταν ένα δόντι είχε έντονη φλεγμονή και ο ασθενής το παραμέλησε και δεν επισκέφτηκε τον οδοντίατρο, αυτό σημαίνει ότι έχω ένα ιδιαίτερα πονεμένο δόντι. Στην περίπτωση αυτή ο ασθενής μπορεί να αισθανθεί έναν ελάχιστο πόνο κατά τη διάνοιξη του δοντιού. Αυτό όμως είναι τελείως παροδικό, κυρία Σωτηριάδου. Πολύ ωραία. Ο οδοντίατρος κάνει τις απαραίτητες ενέργειες. Ναι. Και ο ασθενής ανακουφίζεται αμέσως. Και είναι μόνο εκείνα τα δευτερόλεπτα της διάνοιξης. Πολύ ωραία. Ακόμα δύο πράγματα θέλω να σας ρωτήσω. Βεβαίως. Μετά την απονεύρωση πονάμε? Και αυτό ίσως θέλω να το ρωτήσουν οι τηλεθεατές μας. Αν θα έχουμε μία ευαισθησία για 2-3 μέρες. Ναι. Μία ευαισθησία η οποία βέβαια δεν προέρχεται από το δόντι, γιατί έχει γίνει θεραπεία. Σωστά. Έχει γίνει απονεύρωση, έχουν αφαιρεθεί τα νεύρα. Οπότε να ρωτιέται ο ασθενής, εγώ ακόμα γιατί πονάω, γιατί το αισθάνομαι. Τη διαδικασία όλη του πόνου την προκαλούν οι ιστοί γύρω από το δόντι, οι οποίοι προσπαθούν να προσαρμοστούν και να επουλώσουν τη φλεγμονή που τόσο καιρό υπήρχε. Ο πόνος λοιπόν αυτός δεν διαρκεί πάνω από 2 με 3 μέρες. Πολύ ωραία. Αν τώρα συνεχίσω να πονώ πάνω από 4-5 μέρες, θα πρέπει να επικοινωνήσω άμεσα με τον γιατρό μου για να μου δώσει τη θεραπεία. Και τελευταία ερώτηση, γιατί τελείωσε ο χρόνος, κυρία Δημητρούλη, γιατί να διατηρήσουμε, ας πούμε, ένα φυσικό δόντι αντί να το εξάγουμε? Γιατί ίσως τα δόντια, τα φυσικά μας δοντάκια, είναι ανώτερα στην αισθητική, στη λειτουργικότητα και στην ανθεκτικότητα. Πρώτα απ' όλα με τα φυσικά μας δόντια διατηρούμε το οστό. Όταν χαθεί ένα δόντι, το οστό σιγά σιγά απορροφάται και υποχωρεί. Όταν θα υποχωρήσει το οστό, τι μπορεί να γίνει? Μπορεί να αλλάξει και το σχήμα του προσώπου μας ακόμα με το πέρασμα των χρόνων. Επίσης με τα δόντια έχουμε καλύτερη μασητική ικανότητα. Τα δόντια ελέγχουν καλύτερα τις πιέσεις και τις δυνάμεις που ασκούνται όταν εμείς μασάμε. Διαφορετικά μασάω ένα μήλο με ένα φυσικό δόντι και διαφορετικά με ένα εμφύτευμα που είναι ένα ξένο σώμα. Και τέλος, μπορεί η απονεύρωση να φαίνεται πιο δαπανηρή. Η απονεύρωση μπορεί να φαίνεται μια ακριβή θεραπεία. Όταν όμως σκεφτούμε πόσο δαπανηρή είναι η αντικατάσταση ενός δοντιού με ένα εμφύτευμα, τότε θα καταλάβουμε. Δεν το συζητώ. Αυτό θέλατε να πείτε, ότι η ακριβή απονεύρωση δαπανηρότερα φυσικά το εμφύτευμα. Καμία σχέση το ένα με το άλλο. Και εκτός αυτού, κάνοντας απονεύρωση και διατηρώντας, όπως είπατε, το φυσικό μας δόντι, μπορούμε να έχουμε και στηρίγματα καλύτερα στην περιοχή του γνάθου και να μασάμε καλύτερα και περισσότερα είναι τα πλεονεκτήματα. Σαν το φυσικό μας δόντι δεν υπάρχει. Αυτό πρέπει να κρατήσουμε στο μυαλό μας. Ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη αυτή την πολύ ζεστή και πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση που κάναμε για την απονεύρωση των δοντιών. Φαντάζομαι πως διαλύσαμε τους μύθους σε σχέση με την απονεύρωση και είπαμε όλες τις αλήθειες, πιστεύω, και για τους τηλεθεατές, για να μην φοβούνται ουσιαστικά να επισκέπτονται τον οδοντίατρο και ιδιαίτερα όταν ακούν τον όρο απονεύρωση. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε λοιπόν και όλους εσάς, αγαπημένοι μου φίλοι, που μας παρακολουθείτε. Είμαστε μαζί κάθε Σάββατο και Κυριακή στις 4 το απόγευμα, σε επανάληψη Δευτέρα και Τετάρτη στις 12. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε πάρα πολύ καλά και στην προκειμένη φάση να προσέχετε τα δοντάκια σας. Γεια σας.